Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Call of Duty και θα σας δείξω πώς να πάρετε το freebies emote που το οποίο το κερδίζεις, που παίρνεις free χωρίς καμιά χρέωση και χωρίς τίποτα. Λοιπόν, τι κάνουμε, τι κάνεις για να το πάρεις? Πας Google, ελπίζω να μην μου κολλήσει πάλι. Πας Google, άντε, πας στα αγγλικά, γράφεις Call of Duty. Το τελεία, παιδιά, θυμάστε να είναι πάντα κολλημένο. .com Pampla Redemption. Πατάς Redemption. Μισό καθ' πάλι λίγο ρίτσα, όχι πολύ. Απλά λίγο κολλάει από το Call of Duty κλασικά. Μετά θα σου βγάλει κάτι άσπρο και θα βγάλει μετά μια οθόνη που θα μπορείς να κάνεις κάνει με προκο χωρίς να κάνεις. Μισό λίγο. Να το βρήκα. Ωραία. Τώρα θα σας πω τι να κάνετε. Πάτε εδώ πέρα. Να θυμάστε που ξεκινάτε πρώτα από το UID. Θα γράψω το UID μου. Και πώς βρίσκεται αυτό το κωδικό? Πάτε εδώ πέρα που βλέπετε στην οθόνη, πατάτε αυτό το μικρό και υπάρχει ο κωδικός και έτσι το γράφετε εδώ πέρα που λέει UID. Ωραία. Κεφαλαία όλα. B F N G Z K Z 5 E M. Και γράφετε τον αριθμό που γράφει εδώ, δηλαδή 8823. Βγάζει και άλλους, αλλά ό,τι αριθμό σου βγάζει και το πατάς. Και πατάς submit. Σε μένα μπορεί να το γράφει έτσι γιατί έχω formatting, αλλά κανονικά σου βγάζει κάτι μεγάλο. Υπάρχει ένα κουμπί με confirm και cancel. Πατάτε το confirm, πατάτε redeem και πατάτε ok. Μετά βγαίνετε. Πάτε Call of Duty Mobile. Σε μένα είναι απλά έτσι, δεν θα πάρει πολύ ώρα. Δεν θα πάρει πολύ ώρα, guys. Λοιπόν, παιδιά, επειδή πήγε να μου κλείσει το Mobizen, πάω να το ξαναξεκόψω. Δεν άρχισε ακόμα. Αυτό το loading screen από παλιά season 10 που παίζω. Ήρθε παιδιά και η νέα season του COD Mobile. Ντοπ. Οποία αυτή τα σπάει, υπεργαμάει αυτή η season. Πήγε να μου πέσει κάτι κάτω, ευτυχώς που δεν μου πέσε. Και τώρα μετά, μόλις πατήσετε το redeem, το ok, σας βγάζει εδώ πέρα και αυτό το και πηγαίνετε εδώ που είναι ένας φάκελος. Μετά πάτε στο φάκελο και πατάτε σε αυτό που λέει promo code reward. Σε μένα μπορεί να λέει delete και received, αλλά σας μπορεί να μην γράφει τίποτα, μια λέξη και να γράφει take. Υπάρχει και ένας άλλος τρόπος. Υπήρχε μάλλον ένας τρόπος για να πάρεις M4 που έκανες το ίδιο, αλλά μπορεί τώρα να μην δουλεύει, δεν ξέρω. Μετά κερδίζεις τον χορό αυτόν, τον free τον χορό κερδίζεις. Μετά κερδίζεις αυτόν τον free χορό. Κερδίζεις αυτόν τον free χορό. Τον έβαλα στο τέτοιο, αν βρείτε κάτι χρυσό κάτω του. Και έτσι κάθε φορά παίρνω νίκη και βγαίνω στην θέση, φαίνεται το χορός 3 φορές. Και όλοι αυτοί οι χοροί που βλέπετε, OG, είναι φυσικά οι άλλοι πιο κάτω, είναι παλιοί. Αυτός και αυτή είναι παλιοί. Αυτό κερδίζεις πάντα. Αυτό το πήρα από zombie, λόγω από κάτι zombie create. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό που έκανα, να θυμάστε, εγώ το έκανα χθες ακριβώς το βράδυ. Το έκανα χθες 1 η ώρα το βράδυ το έκανα. Και μου πέτυχε στα κρυφά. Και μόλις με πέτυχε, το δοκίμασα, έπαιξε ένα match και είδα το emote, πήρα νίκη και έτσι το κατάφερα. Οπότε μπορεί να δουλεύει τώρα, μπορεί να μην δουλεύει, δεν γνωρίζω, αλλά ακόμα και αν δεν έχετε ένα skin, δηλαδή ένα skin που κάνεις με promo code, δεν πειράζει. Να το έχεις. Αν γράψετε όλα αυτά σωστά, φυσικά θα σας δείξω πώς θα πάρετε το UID. Πάτε εδώ πέρα, πατάτε αυτό που λέει κάτι αριθμοί. Κάτι αριθμοί που βλέπετε που λένε player it
το γράφεις στο copy και έτσι μετά γράψεις κάτω τον κωδικό που σας έβαλα και τους αριθμούς κάτω να τα γράψετε με τη σειρά, αλλιώς δεν δουλεύει. Και μόλις τα γράψετε, παίρνετε κατευθείαν τον χορό. Οπότε αυτό το βίντεο ελπίζω σε εσάς, μην ξεχάσετε να έχετε like, subscribe και το λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας guys!